Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω τις ελιές τις μαύρες με άλμη και ξύδι. Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι και σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Έχω δείξει τις πράσινες ελιές και πολλοί φίλοι και φίλες μου ζητήσαν να δείξω και πώς κάνω τις μαύρες. Έτσι, εχθές πήγα στο παζαράκι, βρήκα ωραίες καλαμό όριμες. Βέβαια, τις μαύρες τις ελιές τις φτιάχνω με τρεις τρόπους. Είναι με την άλμη μόνο, με άλμη και ξύδι, αλλά και με αλάτι μόνο. Σήμερα θα σας δείξω πώς κάνω τις ελιές τις μαύρες με άλμη και ξύδι. Προς το παρόν ήβρα όριμες καλαμό και θα κάνω με καλαμό σήμερα, παρόλο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλες ποικιλίες που ελιές. Τις παίρνουμε τις καλαμό, τις πλένουμε πολύ καλά με καθαρό νερό, τις αφήνουμε μία ώρα σε νερό και μετά θα κάνουμε άλμη. Η αναλογία είναι για κάθε 6 ποτήρια νερό θα βάλουμε ένα ποτήρι ξύδι και ένα ποτήρι αλάτι. Είναι ένας συνδυασμός ξυδάτης με αλμυρίζι. Είναι πολύ ωραίες και αυτές οι ελιές και έπαιρνουν πολύ χρόνο να ψηθούν σε σύγκριση με τις άλλες που τις κάνουμε μόνο στην άλμη. Θα τις πλύνουμε καλά και θα τις αφήσουμε να φουσκώσουν στο νερό για μία ώρα. Ξέπλυνες τώρα και θα βάλεις άλλο νερό και θα τις αφήσεις τώρα μία ώρα να φουσκώνουν. Μετά από μια ώρα που φουσκώνουν οι ελιές μας. Πολλές με ρωτούν πώς θα μετρήσω εσύ. Τις βάζουμε στο δοχείο μας, Μιχάλη. Εδώ εντωμεταξύ δεν είπα, έχω 1,5 κιλό ελιές μαύρες. Είπαμε ότι η ποικιλία θέλουμε, μπορούμε να τις κάνουμε. Εγώ τώρα θα κάνω τις καλαμό. Πρέπει να είναι όμορφες, έτσι γερές, σωστές. Μάλιστα. Ψημένες, σημαντικό και τα υλικά, Μιχάλη μου, που χρησιμοποιούμε. Έπρεπε ότι έβρουμε να δω, διότι πάει και ο κόμπος μας άδικα. Δώσουμε κάτι παραπάνω και να πάρουμε το καλύτερο. Ακριβώς. Και τώρα θα δούμε πώς άλμη θα κάνουμε. Ναι, βάσει του νερού που θα μπει. Ναι, να σκεφτούμε ότι να βάλουμε και ξύδι όμως. Ναι. Άρα ένα ποτήρι να βάλεις τώρα, συνέχισε. Τώρα να δούμε, να βάλεις ένα ποτήρι. 2. 3. Ναι, προχώρα. 4. Άρα με 4 ποτήρια νερών έχουμε καλύψει τις ελιές. Ναι. Θα φτιάξουμε τώρα ένα διάλειμμα όπου θα βάλουμε 3 ποτήρια νερό, μισό ποτήρι ξύδι και μισό ποτήρι αλάτι. Και θα τις καλύψει. Αν δεν τις καλύψει και θέλει ακόμα 1-2 κουταλιές νερό θα προσθέσουμε. Η αναλογία είναι 6 προς 1. Τώρα θα γίνει 3 νερό, μισό ποτήρι ξύδι και μισό ποτήρι αλάτι. Το μισό ποτήρι αλάτι είναι 100 γραμμάρια και το μισό ποτήρι ξύδι είναι 100 ml. Θα το χρησιμοποιήσεις όλο το νερό. Να αφαιρέσω το ένα μου ποτήρι, Μιχάλη. Να αφαιρέσω το ένα ποτήρι. Ναι. Ωραία. Φεύγει το ένα ποτήρι. Άρα φεράς ένα ποτήρι που τα 4 και μείναν 3 τώρα. Και θα βάλεις μισό ποτήρι. Βλέπεις να είναι Ναι. Μισό ποτήρι ξύδι. Μισό ποτήρι ξύδι είναι 100 ml. Μπορείτε και άσπρο, μπορείτε και κόκκινο. Και τώρα μισό ποτήρι αλάτι. Εντάξει. Πάει και το αλάτι. Και να σκάμε σαν τις ξηδάτες. Να το διαλύσεις και να το ξαναβουτήσεις το ποτήρι σου. Ναι. Ανακατεύεις λοιπόν να διαλυθεί. Καλά, θα το αφήσουμε την ώρα. Και όταν είναι έτοιμο και δούμε ότι έλειωσε καλά. Έχει διαλυθεί καλά. Να λιώσει καλά. Το αλάτι που έχω χρησιμοποιήσει είναι θαλασσινό αλάτι. Λεπτό που χρησιμοποιώ εγώ. Και χοντρών και λεπτών πιστεύω γίνεται. Ακριβώς. Αρκεί να διαλυθεί καλά. Ναι, να μην έχει κόκκους μέσα. Θα τα αφήσουμε όση ώρα πάρει, να δούμε ότι δεν έχει κόκκους μέσα και θα το ρίξουμε στο δοχείο μας με τις ελιές και αυτές θα τις κάνουμε σε άλμη και σε ξύδι. Οπότε θα είναι έτοιμες σε μερικούς μήνες. Ναι. Μιχάλη μου, να τις ανοίγουμε, να τις βλέπουμε. Το καλό τούτες, δεν έχει στην έννοια κάθε λίγο να τις τσιλάς. Ναι. Διαλύθηκε. Ναι. Πάμε. Να φιλέσουμε, δεν δώσαν και τούτες οι ελιές. Ίσα, Μιχάλη μου.
Μάλιστα. Ωραία, τελειώσαμε. Δεν χρειάστηκε να βάλεις ακόμα λίγο. Δεν χρειάστηκε. Η αναλογία πρέπει να χρησιμοποιούμε και λίγα μαθηματικά. Εσύ. Παντού χρειάζονται και τα μαθηματικά. Δυστυχώς, ευτυχώς, δεν μπορείς να κάνεις τίποτε χωρίς υπολογισμούς. Στην τύχη δεν γίνεται τίποτα. Να μεταφούμαστε. Ωραία φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς τις μαύρες ελιές όπως προτιμάτε, είτε σε άλμιν, είτε σε άλμιν μαζί με ξύδι, είτε τσιλιντριστές, αλλά τις μέρες όπως λέει η Λίζα, τσιλιστές. Πάει και τούτη Μιχάλη μου. Ωραία. Οι πράσινες Μιχάλη, νάτες, τα βαρελάκια εδώ. Έχουμε πράσινες, νάτες πράσινες, σε μεγάλα, σε πιο μικρά δοχεία. Τώρα είναι οι μαύρες, αυτή είναι η μαύρη η καλαμό με άλμη και αυτή είναι η μαύρη η καλαμό με άλμη και ξύδι. Και να σας δείξω τις περσινές, τις προπέρσινες, πόσο ωραίες έχουν γίνει. Και σε άλλο βίντεο να δείξουμε και τον άλλον τρόπο. Όποιος χρειαστεί. Ξέρετε που είναι οι ελιές. Ξέρετε που είναι οι ελιές μας. Άμα έρθετε εδώ στη Λεμεσό. Ελάτε προς το φούρνο και κάτι να βρείτε. Οι καπάρια, οι ελιές, οι τσακιστές. Οι μαύρες. Είμαστε ωραίοι. Με τις μάσκες δεν ξεχωρίζει κανένας. Έλα. Κραχανάζ, λουκάνικα, χαλούμια, γιαούρτι, αναράδες, κρασί, λάδι Όλα τα καλά. και τραχανάς ξηρός. Ενούλα παραδοσιακά. Μάλιστα. Α, το πισουρκώτικο χαλούμι. Se, cremini fresco, 50 o carpuzzi. Βάλω τη μπισκότη, αλατίζω τη και βάλω στον ίδιο. Αλατίζεις τη. Ναι, Για να χάσει την υγρασία. Ναι, μπράβο. Σοβαρά. Και ανακατώνεις την κάθε λίγες μέρες, ώσπου να ψηθεί. Και έρχεται σουρώνει, ύστερα μας σουρώσει και ύστερα κάνω δυο δάχτυλα αλάρμη μες στη φύζα μου. Αναλογία. Πάλι 6 μένα. Εγώ Έξι. το κανονικό, τη δόση μας που κάνουμε, το κάνουμε με πατάτα, γιατί έχω πολύ. Βάλω πατάτα νεό, γιατί κάνω ας πούμε 200 λίτρα κάθε φορά. Κάνω πολλές. Και βάλω πατάτα να αντιαρμόνιο. Α, για να επιπλέει. Ναι, Α, για να επιπλέει. ναι. Και βάλω ας πούμε μες στη φύσα μου να τις βάλω τις ελιές μου, βάλω έτσι πιο δάχτυλα αλάρμη. Όχι την αλάρμη που έχω έτοιμη. Και κάθε τόσο ανακάτω και μην Και τούτον είναι. Ναι, τούτον. Ένα χρόνο, ούτε λάδι, ούτε τίποτα. Να το δοκιμάσουμε και τούτο. Να κορβέρω εκεί. Ρεβέτσι μου, έλα να δούμε. Ποιο είναι το πρόβλημα σου? Α, ποιο είναι το πρόβλημα σου? Φαΐ? Επίνασε ο γιος μου?
Δεν φάτε σήμερα. Ρόκι, τι να φάμε, τι θέλει ο γιος μου. Να φαείς.